και 55 χρόνια, στη VAS Βασιλείου Glass Technologies αποδεικνύουμε καθημερινά τη βαθιά μας γνώση για τον υαλοπίνακα. Για οποιοδήποτε κατασκευή και αν πρόκειται, έχουμε τη λύση. Χαρακτηριστικά όπως ποιότητα, ασφάλεια, αντοχή και προστασία βρίσκουν το νόημά τους στα προϊόντα μας, τα οποία δεν σταματούν να εξελίσσονται. Έχοντας ως γνώμονα τη διαρκή εξέλιξη, δεν σταματάμε στιγμή να διευρύνουμε το φάσμα της παραγωγής μας και να ανταποκρινόμαστε με επιτυχία σε κάθε project, ανεξάρτητα από τη δυσκολία του. Οι συνεχείς επενδύσεις μας, τόσο στον τεχνολογικό τομέα, όσο και στο ανθρώπινο δυναμικό μας, εξασφαλίζουν τα μεγαλύτερα επίπεδα καινοτομίας σε κάθε πτυχή της VAS Βασιλείου Glass Technologies. Έτσι, τα προϊόντα μας, που είναι ευρέως γνωστά για την ποιότητα και τις υψηλές προδιαγραφές τους, είναι επίσης πρωτοποριακά, καινοτόμα και απόλυτα ανταγωνιστικά. Το γυαλί είναι ένα υλικό που μας εξητάρει, είναι κάτι παραπάνω από επιχειρήν, είναι το πάθος μας. Για εμάς, η σύγχρονη παραγωγή είναι το Α και το Ω. Έτσι, στις ιδιόκτητες εγκαταστάσεις μας, έκτασης 12.000 τετραγωνικών μέτρων, έχουμε δημιουργήσει μια απόλυτα προηγμένη εργοστασιακή μονάδα, κατασκευάζοντας προϊόντα υψηλών προδιαγραφών. Θέτουμε στο επίκεντρο την τεχνολογική πρωτοπορία και τη συνεχή ανάπτυξη, γι' αυτό και δεν σταματάμε στιγμή να αναζητάμε καινοτομίες και νέες μεθόδους επεξεργασίας. Το καταρτισμένο R&D τμήμα μας ενημερώνεται διαρκώς για τις εξελίξεις του κλάδου και τα νέα δεδομένα, ώστε να προσφέρουμε πάντα ό,τι πιο σύγχρονο. Το μέλλον μας οδηγεί στις διεθνείς αγορές, οι οποίες μας έχουν ήδη υποδεχθεί θερμά χάρη στο κύρος, την αξιοπιστία μας αλλά και τις συνεχείς επενδύσεις μας στην εξασφάλιση διεθνών πιστοποιήσεων. Σήμερα η VAS Βασιλείου Glass Technologies, με παρουσία σε 20 χώρες, διευρύνει συνεχώς τη δραστηριότητά της. Έχοντας υλοποιήσει περισσότερα από 300 project υψηλών απαιτήσεων, από καταστήματα mall μέχρι αερολιμένες, δείχνουμε ότι το αρχικό όραμά μας για διεθνή καταξίωση παίρνει σάρκα και οστά.